Έφαγα το κομμάτι. Ο πιο Dance Racer έφαγε το κομμάτι που βρέπει. Εδώ όπως βλέπετε, Dance Σαπίλα. Σούπερ Μότο! Δεν έχετε δει ποτέ με Σούπερ Μότο? Εγώ εύχομαι ο κάτοχος του φλουριού να είναι συνετός στις δηλώσεις του και να προχωρήσει μπροστά, εκεί που δεν έχω πάει κανείς. Καλλιεργεί, αλλά... Με χαμηλό προφίλ και κεφάλι όπως και εγώ. Όπως και εγώ θα έχω χαμηλό προφίλ το 2013. Είναι δευτερεύοντα. Κοιτάμε μόνο μπροστά, έτσι. Λοιπόν, Ζιζέλ, Όταν αρχίσουμε να κοιτάμε πίσω, πατήσαμε. να ξέρεις ότι έχεις το βάρος να διώξεις το 2012 τον καντέμικο ελπιδοφόρο 2013. Έτσι. Δεν μπορεί να είναι χειρότερο το 13, δεν μπορεί. 22 γιγαβασάκι. Μαζί θα το κάνουμε. Μαζί. Καλά, καλά. Αυτό είπαμε 2013 δικό σου. Εγώ το 14. Και κάτι άλλο. Εσύ το 15, άσε μην κοιτάς. Πήγα σε αυτό που δεν είναι πιο πολύ. Σωστό, σωστό, σωστό. Σωστό, Δεν είναι πιο πολύ. σωστό, σωστό. Το 12 το πλήρωσε και με... Και με παράσημο στην τελευταία στιγμή. Παράσημο τελευταία στιγμή. Αλλά αν τον απλήρωσε κανένα χοντρό, ας πούμε, εδώ πέρα. Καλά, λοιπόν.